no puedo hablar porque nada no he definido para ahora. Uh-huh. Veo esto a jornales, pero yo no puedo hablar para de Araujo porque él no solo mi compañero, jugó con él 2-3 años, él como mi hermano. Πακασέτας. Μοίρασε στο πλάι, ο Αραούχο βάζει γκολ. Ο Λιβάγια και η ΑΕΚ πατάει περιοχή με πάσα τερματοφύλακα. Ο Λιβάγια πλασάρει, ο Επασί, ο Αραούχο 2-0. Η ΑΕΚ έχει κλείσει τον Λεβαδιακό στο μισό που αμήνεται, Χριστοδουλόπουλος. Μία πάσα, ευκαιρία και ο Αραούχο κάνει το 0-1 στο 87. Εδώ η ΑΕΚ απειλεί και πάλι με τον Αραούχο και σκοράρει στο 81. Είχε τη μεγάλη ευκαιρία 6 λεπτά πριν. Μάνο που λέγαμε ότι αυτός ήταν που απείλησε τελευταίος. Εδώ αγκαλιάζει τον Χιμένεθ και η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα με 2-1 στη Νέα Σμύρνη. Ο Αραούχο άλλαξε με τον Μπακασέτα. Ο Αραούχο το σουτ 0-1. Πάλι ο Αραούχο σκοράρει για την ΑΕΚ από το γήπεδο στο 81. Έκανε σέντρα με το αριστερό. Ο Κονέο Αραούχο 3-0. Λιβάγια κέρδισε τη φάση, το πλασέ 2-1, ο Αραούχο. Αυτός που τώρα στέλνει την μπάλα στον Χριστοδουλόπουλο, παλιά μπροστά για να βρει την κίνηση στον Αραούχο, έπαιξε με το κορμί για να διατηρήσει την κατοχή, τρομερό γκολ! Αραούχο 1-0! Έκανε τα πάντα για να μην χάσει την μπάλα. Ξεκίνησε με μειονέκτημα στη φάση, αλλά έπαιξε έξυπνα, διατήρησε την κατοχή, είχε το κοντρόλ, έπιασε ένα γεμάτο σουτ. Πάλι με πολύ φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Είναι μόνος του ο Αραούχο δοκάρι. 3-0 με δεύτερη προσπάθεια και το 10ο τέρμα του Σέρχιο Αραούχο στη σεζόν. Thank you.
για να κάνει το κοντρόλ ο Αραούχο και να ανοίξει το σκορ στο 34. Άψογο πλασέ με το αριστερό, 0-1. Πήρε για πρώτη φορά την μπάλα στην περιοχή.